το σουτιέν μου, τι Το ωραία. σουτιέν. Έλα ρε Λοιπόν, εσύ. το tweeting bra Τώρα θα καταλάβω πώς έχει γίνει αυτό. έφτασε. Λοιπόν, επειδή δεν είμαστε ένα απλό σουτιέν, εδώ είναι το κούμπομα που δεν είναι πολύ ωραίο. Εν τω μεταξύ, Ωραίο που είναι είναι, το εξαιρετικό. Twitter. Λοιπόν, σκέψου ότι κάθε φορά που το φοράς Ναι. είναι κουμπωμένο, δεν κάνει τίποτα. Ναι. Εδώ όμως ουσιαστικά έχει ραμμένο ένα μηχανισμό, άμα δεις. Τώρα εδώ πέρα έχει ένα Αυτό. τσιπάκι, ναι. Το οποίο όταν είναι κουμπωμένο δεν στέλνει κανένα σήμα. Όταν πας εσύ να το ανοίξεις, ουσιαστικά απελευθερώνεται και στέλνει αυτόματα μήνυμα σε ένα smartphone, συνδέεται με σερβερ, τεχνολογία του σου κάνει. Το σουτιέν τι σου κάνει. Και στέλνει αυτόματα tweet στο account του Tweeting Bra. Που βλέπεις μετά εσύ, το κάνεις retweet, mention, ό,τι θες, reply. Δηλαδή τώρα άμα το... Θα το κάνουμε, έλα να δεις. Αλήθεια? Ναι. Λοιπόν, οπότε πατάμε αυτό εδώ. Αυτό ειδοποιεί το κινητό. Και τώρα θα του έρθει tweet. Και τώρα στο δικό σου Σε κινητό. μένα. Ναι, και θα Περίμενε, σκάσει περίμενε εσένα γιατί... στο λογαριασμό του Tweeting Bra. Περίμενε γιατί εγώ είμαι λίγο άλλο. Μισό λεπτό, έρχεται. Για να μπούμε στο Tweeting Bra. Να βγω λες και να ξαναμπω. Ναι, γιατί μπορεί να μην έχει καλό σήμα. Να Να το. το. Έλα ρε εσύ. Ναι. Καλά τέλειο. Αντίστοιχα, εσύ μετά εδώ πέρα σε έχει κάνει mention ή του απαντάς ή ξέρεις, κάνεις το διάλογο. Και ας πούμε αυτό τι λέει. Για να βλέπεις αυτό το tweet, πάνω να πει πως η Μαρία Μπακοδήμου μόλις με άνοιξε. Μην ρωτάς παραπάνω, δεν μπορώ να πω. Τέλειο. Και το βασικότερο. Αυτό ήθελα να... Τώρα σοβαρά έχει φορτιστεί, Έχει φορτιστεί. Συγγνώμη, στο σπίτι έχει πάρα πολύ πλάκα. Γιατί φορτίζω εγώ το κινητό, φορτίζουν τα παιδιά το κινητό, φορτίζουν τα παιχνίδια, φορτίζουμε το λάπτοπ. Ότι θα φορτίζω και ένα σουτιέν μέσα στο σπίτι. Λοιπόν, εδώ πέρα στην εσοχή που έχει, βάζει το φορτιστή κανονικά. Όπως το κινητό σου, στην πρίζα. Τέλειο. Το βράδυ που κοιμάσαι, το αφήνεις και την υπόλοιπη μέρα το φοράς. Δεν υπάρχει. Και ενημερώνεις για την αυτοεξέταση με κάθε tweet. Ωραία, και ας ελπίσουμε ότι όλα τα κορίτσια θα πάρουν το μήνυμα γιατί είναι πολύ σημαντικό. Το βασικότερο είναι αυτό. Τέλεια.